Να δούμε ένα μεγάλο θέμα που είναι το λουκέτο που βάζουν συνολικά σε όλη τη χώρα 204 καταστήματα των ΕΛΤΑ, των ελληνικών ταχυδρομείων. Ο Διευθύνων Σύμβουλος κ. Σκλίκας, Γρηγόρης Σκλίκας, είναι μαζί μας για να απαντήσει ένα απλό ερώτημα. Γιατί, κύριε Σκλίκα? Καλημέρα. Καλημέρα σας. Καλημέρα στους ακροατές σας. Η αναδιοργάνωση των ελληνικών ταχυδρομείων είναι ένα αποτέλεσμα στρατηγικού σχεδιασμού που εξελίσσεται τα τελευταία 2,5 χρόνια σε μια προσπάθεια αυτός ο οργανισμός να γίνει επιχείρηση και μάλιστα μετά από αδράνεια τουλάχιστον 30 ετών. Προφανώς μετά από ένα τέτοιο μεγάλο χρονικό διάστημα οι αλλαγές δημιουργούν ένταση ή τουλάχιστον δημιουργούν την απόκριση την οποία έχουμε από το κοινό. Το βασικό όμως ερώτημα είναι γιατί θα έπρεπε να γίνει αυτή η αλλαγή μέσα στο πλαίσιο των διαφορετικών αλλαγών που έχουν γίνει. Καταρχήν είναι ένα βήμα που ακολουθεί την προετοιμασία με νέο στόλο, με αναδιοργάνωση της διανομής, με ψηφιακά εργαλεία προς τους ταχυδρόμους, έτσι ώστε κατά κύριο λόγο να μπορούμε να εγγυηθούμε την εξυπηρέτηση του κοινού, παρά το γεγονός ότι σταματάει η χρήση κάποιων παλαιότερων εργαλείων όπως υπήρχαν στη διάθεση των ταχυδρομείων. Τώρα, αν κοιτάξουμε το επιστολικό έργο, δηλαδή την απλή αλληλογραφία, στα τελευταία 10 χρόνια έχει μειωθεί κατά 90%. Και ιδιαίτερα όσον αφορά την αλληλογραφία που προέρχεται από ιδιώτες. Ναι. Σήμερα δηλαδή. Κάνετε κι άλλα όμως. Συντάξεις, τραπεζικές υπηρεσίες, κάνετε άλλα πράγματα. Και υπάρχει ένα θέμα, ειδικά από την επαρχία όπου ανησυχεί ο κόσμος, γιατί εκεί είναι και οι συντάξεις, δηλαδή ειδικά οι ηλικιωμένοι στην επαρχία εξυπηρετούνται αρκετά από τα ΕΛΤΑ. Το έργο των ταχυδρομείων δεν είναι συνυφασμένο με την λειτουργία των καταστημάτων. Το γεγονός ότι κλείνει ένα κατάστημα δεν σημαίνει ότι σταματάει το ταχυδρομείο. Όλες οι λειτουργίες του ταχυδρομείου θα συνεχίσουν να γίνονται όπως και το προηγούμενο μήνα. Όχι, με αυτό λέω ότι όπως η σύνταξη επιδίδεται τον προηγούμενο μήνα, έτσι θα συνεχίσει να επιδίδεται και τον επόμενο μήνα. Το κατάστημα δεν είναι το ταχυδρομείο. Το κατάστημα είναι απλώς ένα καταληκτικό σημείο εξυπηρέτησης ενός πολίτη. Η λειτουργία του ταχυδρομείου υπάρχει από δομές που είναι ίσως οι πιο εκτεταμένες στην Ελλάδα, που είναι το σύστημα διανομής, το σύστημα των ταχυδρομέων, των διανομέων και ούτω καθεξής. Αυτοί λοιπόν θα συνεχίσουν να παράγουν το έργο, να εξυπηρετούν το κοινό με τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Αλλά, για την ακρίβεια. Αλλά αν είμαι συνταξιούχος και θέλω να εξυπηρετηθώ με φυσικό τρόπο και είμαι για παράδειγμα στην Ερέτρια των 12.000 κατοίκων, θα πρέπει να κάνω 30 χιλιόμετρα να πάω στη Χαλκίδα για να το κάνω αυτό το κατάστημα. Όχι. Καταρχήν, όπως είπα στην αρχή, το έργο έχει μειωθεί κατά περίπου 90%. Πρακτικά σήμερα η προσέλευση σε καταστήματα είναι τόσο μηδαμινή που δεν τίθεται τέτοιο ζήτημα, αλλά ακόμα και για τους πελάτες, οι οποίοι θα ήθελαν τέτοια υποστήριξη, ακριβώς γιατί πλέον οι ταχυδρόμοι έχουν ψηφιακά εργαλεία και τερματικά. Είναι δυνατή η εξυπηρέτηση κατοίκων. Σε κάθε κατάστημα το οποίο θα ανασταλεί η λειτουργία θα υπάρχει μια αφισέτα που θα λέει ποιος είναι ο αγροτικός ταχυδρόμος της περιοχής σου, με ποιον πρέπει να επικοινωνήσεις αν έχεις ανάγκη και θέλεις εξυπηρέτηση κατοίκων, γιατί μιλάμε για πραγματικά εξαιρετικά μικρό αριθμό ανθρώπων οι οποίοι εξυπηρετούν με αυτόν τον τρόπο. Εγώ ποιο είναι το γειτονικότερο. Πριν από 2 μήνες έφαγα μια κλίση, μου πήραν τις πινακίδες και πήγαν να την πληρώσω. Και δεν γίνεται ψηφιακά και μου λέει πήγαινε στα ΕΛΤΑ. Πήγα στα ΕΛΤΑ Αγίας Παρασκευής. Καταρχάς περίμενα μισή ώρα. Είχε κόσμο. Ουρά, άρα είχε κόσμο που περίμενε. Επίσης, άμα δεν πήγαινα, αν δεν υπήρχαν ΕΛΤΑ, πού θα πάμε πληρώσει την κλίση? Δεν είχα άλλο τρόπο. Σήμερα λοιπόν υπάρχει ένα hotline το οποίο θα ανακοινωθεί μαζί με την αναστολή των καταστημάτων. Σε αυτό το hotline μπορείτε να παρακύλετε, μπορείτε να επικοινωνήσετε έτσι ώστε ένας ταχυδρόμος να έρθει στο χώρο σας και από εκεί και πέρα να μπορέσετε να κάνετε κανονικά την πληρωμή της κλήσης. Λίγο θνηδιαστική δεν ήταν αυτή η απόφαση? Όπως ανέφερα προηγουμένως, είναι αποτέλεσμα ενός σχεδιασμού που κρατάει 2,5 χρόνια. Ναι, αλλά πότε ανακοινώθηκε πότε ότι κλείνουν πότε? Όπως συνήθως γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις, υπάρχει ένας μακρύς σχεδιασμός και ανακοινώνεται μία ημέρα. Δεν είναι κάτι το οποίο θα μπορούσε να γίνει διαφορετικά. Αναφερόμενος λιγάκι στο προηγούμενο ερώτημα και θέλω να επανέλθω στο κομμάτι του πόσο είναι το μέγεθος της αλλαγής. Σήμερα λοιπόν τα καταστήματα που είναι, όπως είπα, μια λειτουργία η οποία στο σύνολο του τζίρου των ΕΛΤΑ είναι μόλις 10 εκατομμύρια στα 250 εκατομμύρια τζίρο. Αν αυτό το διαρρέσει κανείς με 200 καταστήματα και 220 μέρες, η συναλλαγή που βγαίνει κατά ημέρα είναι περίπου 5 ευρώ.
για να δώσουμε να καταλάβουμε ποιος είναι ο ρυθμός προσέλευσης του κόσμου. Ενώ λοιπόν είναι μόλις το 10% του τζίρου και με τέτοιο κατακαιρματισμό ανακατάστημα κοστίζει στα ΕΛΤΑ περίπου το 50% των εξόδων. Και επειδή ξέρετε τα ΕΛΤΑ δεν είναι μια εταιρεία η οποία χρηματοδοτείται από τον κρατικό προϋπολογισμό. Χρηματοδοτείται από το ίδιο της το δικό της έργο. Ό,τι παράγει μπορεί να ξοδεύει. Αυτή η εξοικονόμηση πόρων είναι απολύτως απαραίτητη για να μπορέσουμε να ανεβάσουμε το επίπεδο εξυπηρέτησης πελατών, να μπορέσουμε να έχουμε τα ψηφιακά εργαλεία, να μπορέσουμε να συμβαδίσουμε τις απαιτήσεις της αγοράς, έτσι ώστε να μπορέσουμε να εξυπηρετήσουμε και τον πολίτη σύμφωνα με τις απαιτήσεις. Εγώ το καταλαβαίνω αυτό. Απλά δείτε εσείς να καταλάβετε το εξής, που σίγουρα το καταλαβαίνετε. Υπήρχαν κάποια νησιά, τα οποία είχαν 3-4 τράπεζες καταστήματα. Κλείσαν σιγά-σιγά. Έμεινε ένα. Ο τελευταίος, όταν πήγε να κλείσει, όλοι του την πέσαμε. Όποιος καν ήταν. Και λέγαμε καλά, κλείνεις να μείνει το μοναδικό. Και αυτός ιδιώτης έμεινε. Γιατί σεβάστηκε ότι εδώ επιτελώ μπορεί να είμαι ζηλιογόνος, αλλά θα το κάνω. Δεν χρειάζεται να ανησυχεί το κοινό. Ένας από τους βασικούς παράγοντες του σχεδιασμού είναι ότι όλα τα καταστήματα που βρίσκονται σε νησιά, τουλάχιστον ένα ταχυδρομικό κατάστημα ανά νησί, θα συνεχίσει να λειτουργεί. Ακριβώς διότι. Μας είπα τι θα γίνουνε. Ναι, όσον αφορά τους υπαλλήλους, η αποδέσμευση υπαλλήλων από μη παραγωγικά καταστήματα προφανώς μπορεί να ξαναχρησιμοποιηθούν οι άνθρωποι αυτοί σε λειτουργίες μεγαλύτερων απαιτήσεων. Κατά κύριο λόγο, προς όφελος της διανομής. Δηλαδή, ιδιαίτερα στο ερώτημα που κάνετε προηγουμένως όσον αφορά συντάξεις, όσον αφορά επίδοση αντικειμένων, που συνεχίζει με τον ίδιο τρόπο, πρακτικά διευκολύνεται ακόμα περισσότερο, διότι έτσι μπορούν να μπουν περισσότεροι άνθρωποι στη λειτουργία της προσωπικής εξυπηρέτησης. Δηλαδή, ένας υπάλληλος γραφείου θα κάνει διανομές. Για την ακρίβεια, περισσότεροι είναι ταχυδρόμοι στην ειδικότητα, οι οποίοι συν το χρόνο απλώς βρίσκονται σε θέσεις γραφείου. Η επαναδιάταξη και η επαναχρησιμοποίηση ανθρώπων σε πραγματικό έργο είναι ένα απαραίτητο στοιχείο για να μπορέσει κανείς να αντιμετωπίσει την παραγωγικότητα. Ξέρετε, μαγικές λύσεις δεν υπάρχουν. Αυτό λοιπόν το οποίο και ταυτόχρονα υπάρχει και πρόνοια όσον αφορά τους υπαλλήλους, αν θέλω να το καλύψω στον αμέσως επόμενο τόνο. Σήμερα λοιπόν υπάρχουν 1.400 διανομής, 500 καταστήματα πρακτορία, διότι εντάξει, το να αναστέλλονται 200 δεν σημαίνει ότι χάνεται ο πληθυσμός των 800 που παραμένουν διαθέσιμα σε όλη την Ελλάδα. Υπάρχουν λοιπόν πέρα των ιδιολειτουργούμενων καταστημάτων άλλα 500 πρακτορία και ιδιαίτερα μετά τη συνένωση που έγινε. Είναι πρακτορία ιδιωτών. Ναι. Είναι πρακτορία τρίτων. Όπως και η ΤΑΕΛΤΑ είναι μια ιδιωτική επιχείρηση. Τα 204 όπως και η ΤΑΕΛΤΑ είναι μια ιδιωτική. Ο σχεδιασμός αυτή τη στιγμή φαίνεται ότι είναι απολύτως, μας καλύπτει απολύτως με βάση κύκλους εφαπτώμενους εξυπηρέτησης κόσμου, έτσι ώστε οι 1.400 διανομής, τα 500 πρακτορία, οι 400 συνεργάτες courier, αν ψάξετε στην αγορά, δεν θα βρείτε κανένα δίκτυο τόσο εκτεταμένο και μάλιστα με ένα προϊόν το οποίο κοστίζει cents. Γιατί η ουσία του πράγματος είναι να συνεχίσουμε να διατηρούμε ένα εξαιρετικά χαμηλού κόστους προϊόν με ιδιαίτερη προσβασιμότητα, ενώ ταυτόχρονα έχουμε ένα κύκλο επαφών που αριθμεί τουλάχιστον 2.000. Με πόσα καταστήματα λοιπόν μένουμε με ΕΛΤΑ εφόσον κλείνουν τα 204? Στο σύνολο της αγοράς είναι των άμεσων χρησιμοποιούμενων από εμάς σημείων είναι κοντά στα 800 σημεία, είναι πάνω από 800 σημεία. Ωραία. Και από τα 204 πόσα είναι στην επαρχία, από αυτά που κλείνατε? Από τα 204 ο μεγαλύτερος αριθμός είναι στην επαρχία. Νομίζω ότι πρέπει να είναι γύρω στα 150 σημεία. Για να καταλάβω την κουβέντα που κάνουμε. Δηλαδή το 2025 που κλείνει σε 2 μήνες, η εκτίμηση για τα ΕΛΤΑ θα κλείσει ζημιογόνα ή κερδοφόρα? Τα ΕΛΤΑ συνεχίζουν σε όλη τους την ιστορία να είναι μια ζημιογόνα λειτουργία. Κατά πόσο δηλαδή? Αυτό λοιπόν. Πόσο μέσα θα πήγε? Δεν είναι ανακοινώσιμα τα αποτελέσματα. Πρέπει πρώτα να ακολουθήσουμε. Το 24. Πέρσι τα αρνητικά αποτελέσματα ήταν 15 εκατομμύρια ευρώ. Είχατε ζημιά 15 εκατομμύρια στη χρήση του 24. Σαφέστατα. Η πραγματικότητα είναι ότι τα ελληνικά ταχυδρομεία ποτέ στην ιστορία τους δεν ήταν μια θετική δραστηριότητα. Και ξέρετε, αυτό το πράγμα έχει ένα τέρμα. Από τη στιγμή, και ιδιαίτερα δίνω έμφαση σε αυτό, που τα ΕΛΤΑ από το 2008, όχι σήμερα, από το 2008 λειτουργούν σε καθεστώς ελεύθερου ανταγωνισμού, με τη μόνη δυνατότητα χρηματοδότησης που έχουν να είναι τα έξοδά τους. Προφανώς. Έτσι είναι, κύριε Σκλικαλά, έχουν και μια κοινωνική αποστολή, δεν είναι έτσι? Σαφέστατα, μα γι' αυτό λέω ότι με βάση τη διαθεσιμότητα και τη ζήτηση της υπηρεσίας, η κοινωνική αποστολή πρέπει να ανταποκρίνεται στη ζήτηση που υπάρχει.
Η ζήτηση λοιπόν σήμερα που υπάρχει, ιδιαίτερα με βάση την πρόνοια για τους ανθρώπους, οι οποίοι πιθανώς είναι πολύ απομακρυσμένοι, έχουν κάποια ανικανότητα ή στο τέλος θέλουν απλά εξυπηρέτηση κατοίκων, μπορεί να γίνει με τους νέους εξοπλισμένους ταχυδρόμους, αυτό που λέμε χαριτολογώντας ψηφιακούς ταχυδρόμους, οι οποίοι είναι υπάλληλοι της εταιρείας που το τελευταίο εξάμηνο έχουν εξοπλιστεί με το κατάλληλο εξοπλισμό, έτσι ώστε να πηγαίνει η θηρίδα στην πόρτα του πελάτη και όχι ο πελάτης στη θηρίδα. Και νομίζω ότι είναι μια καινοτομία. Άρα όλοι θα εξυπηρετηθούν κατοίκων. Όσοι πήγαιναν σε κατάστημα Ερυθρά, το οποίο κλείνει, θα εξυπηρετηθούν όλοι κατοίκων. Καταρχήν, το πρόγραμμα το οποίο εφαρμόζεται εδώ δεν είναι ξένο όσον αφορά την ελληνική επικράτεια. Διότι ακόμα και με τα 200 μαγαζιά τα οποία αυτή τη στιγμή θα ανασταλούν, υπάρχουν πολλές χιλιάδες χωριά τα οποία ούτως ή άλλως εξυπηρετούνται με τον τρόπο που θα εξυπηρετούνται αυτή τη στιγμή και οι περιοχές των 200 που αναστέλλονται. Δηλαδή, υπάρχει ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα 2 ή 3 φορών την εβδομάδα που πηγαίνει ο ταχυδρόμος στη συγκεκριμένη περιοχή. Οι άνθρωποι της περιοχής έχουν το τηλέφωνο του ταχυδρόμου. Παλιότερα αυτός ονομαζόταν αγροτικός ταχυδρόμος. Στην πράξη δεν είναι απλά αγροτικός ταχυδρόμος, είναι ο επισκεπτόμενος ταχυδρόμος. Αυτός λοιπόν στις 2 ή 3 φορές την εβδομάδα που πηγαίνει. Σας χάσαμε λίγο από το πλάνο. Η κάμερα έχει φύγει λίγο. Ή εγώ θα μετακινηθώ ή η κάμερα. Έλατε εσείς για πιο ωραία. Τώρα μια χαρά. Ελάτε, ναι. Ωραία. Κάπως έτσι. Ναι. Εκεί. Έλεγα λοιπόν ότι ο επισκεπτόμενος ταχυδρόμος πηγαίνει στην πόλη ή το χωριό το οποίο χρειάζεται με συγκεκριμένο πρόγραμμα 2 ή 3 φορές την εβδομάδα και αντίστοιχα ο πελάτης ή ο ενδιαφερόμενος μπορεί να τον καλέσει και να ζητήσει την αποστολή ενός αντικειμένου. Κύριε Σκλίκα, επειδή πρέπει να κλείσουμε, μόνο με ένα τελευταίο ερώτημα. Έχουμε πάρα πολλά μηνύματα, δεν προλαβαίνω να διαβάσουμε όλα. Απλά επειδή βλέπω αντιδράσει στον τάδε Δήμο, αντιδράσει στη Δίνα Περιφέρεια κλπ. Υπάρχει περίπτωση η απόφαση αυτή για το κλείσιμο 204 καταστημάτων, έστω και μερικώς, να αναστραφεί ή είναι οριστική, τελεσίδικη και αμετάκλητη? Η απόφαση. Δεν είμαι σίγουρος αν κατάλαβα μία από τις λέξεις που είπατε, αλλά σίγουρα δεν είναι εγωιστική. Όχι, αν είναι τελειωμένη. Όχι. Είναι οριστική. Οριστική. Ναι. Η απόφαση η οριστική είναι η βιωσιμότητα των ΕΛΔΑ σε μία επιχείρηση η οποία παράγει διαρκώς αρνητικά αποτελέσματα. Το πιο σημαντικό απ' όλα είναι να συνεχίσει να παρέχει υπηρεσίες σε βάθος χρόνου. Τα 204 κλείνουν ή υπάρχει περίπτωση κάποια να αλλάξετε γνώμη, ας πούμε? Όταν λοιπόν τα καταστήματα είναι το 50% του κόστους της επιχείρησης, αλλά έχουν μια ζήτηση η οποία δεν υπερβαίνει τα 10 εκατομμύρια ευρώ σε τζίρο, και σας είπα ξανά, διαιρέστε 10 εκατομμύρια ευρώ δια 200 καταστήματα, δια 220 μέρες εργάσιμες. Το προϊόν που βγαίνει από αυτά τα καταστήματα είναι κάτι σαν 5 ευρώ τη μέρα. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Θα πρέπει να τα ξαναπούμε κάποια στιγμή, γιατί θα υπάρχουν πάρα πολλές απορίες και από πολίτες. Ευχαριστούμε πάντως.